1, 2, 1, 2, 1, 2. Τελείωσε. Μου είπε, γιατρέ, θα ήθελα την γνώμη σας επ' αυτού. Κύριε Δήμαρχε, μη λυπήστε, μη στενοχωρήστε. Έχετε το ελαφρυντικό. Το έχουμε όλοι οι Κρήτες, όλοι οι Έλληνες. Το ελαφρυντικό. Ότι έχουμε να αποκτήσει ορισμένα ελαττώματα τα οποία κατατρώγουν την ψυχή μας και εφαρμόζεται εδώ στο κράτος το δικό μας, εφαρμόζεται εκείνο που είπε ο Απόστολος Παύλος στην Δευτέρα προς Κορινθίους επιστολή του, που λέει προσέξετε ή ήλους ή αλλήλους δάκνετε και κατεσθίετε, προσέξετε μη υπαλλήλων αλαλωθείτε. Δηλαδή έτσι απουλαλιέστε και συκοφαντείτε ένας τον άλλο και κατηγορείτε ένας τον άλλο και φαώνεστε μεταξύ σας, θα καταστραφείτε. Αυτό είναι ένα κληρονομικό ελάττωμα και υπάρχει ελαφρυντικό. Το εξής: επί 8 αιώνας λυπούμε, διότι το ακροατήριο είναι πολύ πτωχό, λυπούμε πάρα πολύ, γιατί όταν λέει ανακοινώνεται ότι ο πρόεδρος της κοινότητας θα ομιλήσει δια έργα κοινοτικά και δεν παρουσιάζονται το 100 άτομα εδώ αυτή την ώρα, λυπούμε πάρα πολύ. Πού είναι το ενδιαφέρον που έχουν? Το κουστοπολιό μόνο θα έχουμε? Έχω παράπονο μεγάλο για τα κουστοπολιά αυτά. Θα αρχίσω από τα προσωπικά παράπονα μου. Από εδώ απολέστη ένα σημειωματάριο τέτοιο. Είχε μέσα 700 δραχμές που μου είχε δώσει μπροστά φανερά ο προϊστάμενος και δεν ευρέθηκε να μου το φέρουνε. Είπα, ανεκκίνωσα, έγραψα, έδειξα και είπα στο μεγάφωνο, ρίξτε το στο κουτί, το ταχυδρομικό κουτί, ρίξτε το τευτέρι, γιατί έχω μέσα πολλά πράγματα, σημειώσεις και λοιπά και μου χρειάζονται. Δεν θέλω τα λεφτά. Εξέχασα την ημέρα τα ίδια μου πέρυσι ως φέτος. Τα γυαλιά μου στο τραπέζι στο καφενείο, σε ένα καφενείο, και ώσπου να πάω από το καφενείο προς τα αδερφής μου το σπίτι, τα θυμήθηκα και γυρίζω και δεν τα βρήκα, δεν μου τα έδωσε κανείς. Αυτά τα χάσα την ημέρα του προφήτη Ιουλίου φέτος, μου πέσανε στο βουνό. Πού? Στις γωνιές. Με τα 2 μέρες μου τα πέψανε εδώ. Το πιστεύετε πως πέψαν παιδιά και πιάσαν το βουνό και αργαρβίδι, τα βρήκανε? Εδώ δεν έγινε. Εδώ μου κλέψαν από το νεκροταφείο 2, από τον τάφο του παιδιού μου κλέψανε 2 ανθοδοσία, το ένα πορσελάνι και το άλλο ήτανε κάλικας του πυροβόλου που το είχα φέρει από την Μικρασία. Και τελευταίος προπυλακίστην και δημοσία ότι πούλησα τη σταλίδα. Κύριοι, η σταλίδα πουλιέται από εκείνους που έχουν τα χωράφια. Πρέπει να γνωρίζετε ότι από πέρυσι είχαν κάνει οι Μαλιώτες αίτηση στον Ομάρχη να προστατηθεί η σταλίδα. Οι Μαλιώτες. Και απερίφθη. Δεν το ξέρετε όλοι, το έχω πει κάπου, αλλά μόλις ξέρετε τι χρησιμοποίησαν. Τα σκουπίδια. Θα το ξέρετε που πήγαινε κάποιος Μαλιώτης κάθε πρωί και έπαιρνε τα σκουπίδια από τα σταλίδα και τα πήγαινε στα μάλια. Και όταν παρέλαβα εγώ το έμαθα, είναι να με ρωτάδε. Και είπα του τραγατά του πει να μην του σπάσει τα πόδια του. Εμείς τα σκουπίδια τα θέλουμε για δικού μας. Χρειάζεται να χρησιμοποιήσουν ότι οι κοινότητες μου που δεν είναι το θέση να εξυπηρετήσει τη σταλίδα και την εξυπηρετούσαν αυτοί από απόψεως κοινωνικής, υγιεινής κλπ. Και βάλαν αυτό και κάμανε του χρόνου στην αίτηση. Αλλά απερίφθη, διότι δεν στέκει νομικός, διότι είναι τα κτήματα ανήκουν στους Ομοχιανούς.
Αλλά όταν πουλούνται κάθε μέρα, μια στιγμή οι ιδιοκτήτες θα είναι περισσότεροι ξένοι και θα μπορούν να προσαρτηθούν όπου θέλουν. Λοιπόν, προσοχή! Μη πουλείτε στη σταλίδα ακίνητα. Εάν πουλήσετε τα στο χωριανό ή οπωσδήποτε κανονίσετε τα σαν άγκα σας και μην πουλήσετε από τη σταλίδα. Φροντίζω με κάθε τρόπο να παραμείνει η σταλίδα μοσιανή και να την εκμεταλλεύεται ο μοσιανός λαός και οι κοινότητες. Έχω υπόψη μου να κάνω ένα έργο κοινοτικό, πρώτη φορά το μιλώ, πρώτη φορά το λέω, το βγάνω από το στόμα μου, είναι σκέψεις μου. Λυπούμε πάρα πολύ διότι δεν είναι εδώ, δεν υπάρχει εδώ ακροατήριο, αλλά εσείς γίνετε απόστολοι να τα πείτε. Έχω υπόψη μου έργο το οποίο θα εκμεταλλεύεται η κοινότητα στη σταλίδα, αλλά θέλω συνδρομή, θέλω συνεργάτες. Σας είπα προεκλογικός και μεταεκλογικός, αμέσως μετά την εκλογή μου σας είπα, η κοινότητα θέλει νοικοκυροσύνη. Θα κάνουμε την νοικοκυροσύνη, αλλά δεν πρόκειται μόνο αυτό. Για να γίνει αυτό πρέπει να με συνδράμετε όλοι. Ο καθένας από εσάς αποτελεί ένα νοικοκύρι της κοινότητας και όλοι μαζί αποτελούμε ένα σύνολο, έναν άνθρωπο. Πρέπει να ενδιαφέρεστε όλοι. Εγώ ενδιαφέρομαι, κοιμούμαι στο κρεβάτι μου, σας ορκίζομαι στη ζωή των παιδιών μου, ξαγιάζω στο κρεβάτι μου, όπως το λέω αλήθεια, έτσι να μου συγχρώσετε στο μαρτύρ μου, να μου χαρίσει τα παιδιά μου. Τον ύπνο μου δεν τον παίρνω, μόνο πάω να πλαγιάσω και δεν κοιμούμαι, μόνο του σιουντίζω τα υποθέσεις της κοινότητας. Και στις 3 μετά τα μεσάνυχτα ακίμιστος εσηκώθηκα και έκανα ένα έγγραφο προς τον οικονομικό έφορο για να γλιτώσω το δρόμο της σταλίδας στον παραλιακό. Και αν δεν το έκανα κιονά, τον είχαμε χαημένο. Που οι δικηγόροι δεν είχαν θέση να μου το υποδείξουν. Παρά τα αυτά όμως, διασύρεται η υπόλοιψη μου στην Βορειοκύρη. Ενώ και λένε ότι έφαγα λεφτά, ενώ έχω ξοδιάσει από τη τσέπη μου λεφτά και κάνει να τα παίρνω από την κοινότητα. Έπρεπε να είναι εδώ οι σύμβουλοι. Μήπως είναι εδώ η Ηλία? Ναι, εδώ είναι. Χθες το βράδυ στη συνεδρίαση διαπιστώθη αυτό ή δεν διαπιστώθη? Καταλάβατε? Ρωτώ τον Ηλία. Όχι μόνον, όποιος θέλει κύριε να μάθει την διαχείριση της κοινότητας, ας έρθει να με βρει. Θα διαθέσω όση ώρα χρειάζεται να του δείξω από να αρχίσαμε το τέλος όλη την διαχείριση της κοινότητας. Η διαχείριση της κοινότητας είναι χρηστή. Δηλαδή, δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τη λέξη. Είναι έντιμος. Δεν έγινε η παραμικρά σπατάλη. Έχουν γίνει δαπάνες που δεν έχουν πληρωθεί. Έχουν πληρωθεί, αλλά δεν έχουν πληρωθεί από την κοινότητα. Και είναι αμαρτία να διασύρεται ο πρόεδρος της κοινότητας ενώ έχει δαπανίσει εξαιδίων. Μπορεί να έχουν γίνει παρατυπίες. Να πω μια παρατυπία. Όταν παρέλαβα, ανεκάλυψα ότι είχαν πάνω από 100 άνθρωποι παρμένο νερό από τη σταλίδα και δεν είχαν πληρώσει το παράβολο. Προχθές ακόμη ανακαλύψαμε μια. Δεν είναι Αντώνη. Να τον. Ανακαλύψαμε μια. Και είναι στο χωράφι και ποτίζει αυτός, αλλά εμείς τον είχαμε άγραφο στα χαρτιά μας. Αυτές οι παρατυπίες που πιάσαμε τα λεφτά, τα πήραμε παρατύπως, διότι δεν έχω το δικαίωμα εγώ να πάρω λεφτά. Θα τα εισπράξει ως πράκτορας, αλλά τα εισπράξαμε προς όφελος της κοινότητας και είναι παρατυπία, αλλά δεν τα φάγαμε όπως έλεγαν ο Αντώνης με τον γιατρό, εφάγανε τις 5.000 του. Δεν με το πεις. Τις 5.000 και λένε ότι τα λεφτά που εισπράξετε εκτίζεται λέει σπίτι στο Ηράκλειο. Ναι. Μάλιστα. Κύριοι,
αυτή τη στιγμή, άμα θέλετε να στείλω από το σπίτι να μου φέρουν τα ταμιευτήριο που έχω, τις τραπέζες. 10.000 φράγκα ελβετικά έχω στην τράπεζα αυτή τη στιγμή του γιού μου. 10.000 ελβετικά φράγκα που είναι 150 δραχμές. Τι δεν μπορεί να μου φέρεις από τη 1900. Δεν έχω ανάγκη, κύριε, εγώ από τα λεφτά σας, από τα λεφτά της κοινότητας. Εγώ έχω προσφέρει στην κοινότητα και το κοινοτικό συμβούλιο ενδιαφέρεται για την κοινότητα, αλλά δεν ανέσετε να συκοφαντείτε. Λέει ότι ο Χρονάκης με τον γιατρό φάγανε τις 5.000 του Ρουσοχοντζάκη. Αυτό είναι ατιμία. Δεν το ανέχομαι. Και ένα άλλο, τα λεφτά που μαζέψαμε, λέει, για το Παναγύρι της Παναγίας της 15 Αυγούστου, θα είχαν τα λεφτά ο Ηλίας και ο Αντώνης, οι δύο που κάνουν το Παναγύρι. Λοιπόν, παιδιά, αυτό που σας είπα εν αρχή, προσέξτε, είναι η κακομοιριά που έχουμε να μας αρέσει να συκοφαντούμε. Τι λεφτά δώσαμε? Εμείς εισπράξαμε 7.000 δραχμές και διαθέσαμε για την ορχήστρα 17.000 δραχμές, τα οποία δώσαμε. Αυτό που σας είπα, κύριε, με μια λέξη, η διαχείριση είναι χρηστή, έντιμος. Ούτε ο Χρονάκης έκλεψε, ούτε ο Χρυσοτάκης, ούτε κανείς σύμβουλος. Κανείς δεν έκλεψε. Οι σύμβουλοι μπορεί να έχουν χάσει μεροκάματά τους, μπορεί να έχουν προσφέρει ναρακή ή να έχουν το αυτοκίνητο το διαθέσει για να κινηθεί η κοινότης, αλλά λεφτά δεν έπαιρνε κανείς τους. Κανείς μας. Εγώ κάνει να παίρνω λεφτά από την κοινότητα και παρακαλώ τους συμβούλους που είναι παρόντες. Κάνει να παίρνω λεφτά από την κοινότητα, γιατί τα έχω πληρώσει. Στον δρόμο που κάναμε και δεν έφταξα τα λεφτά που είχα. Διότι ήρθε και ο Λέανδρος σήμερα 4.000 και ο Χρονάκης 5.000 και πάλι δεν έφταξανε και βάλα κι εγώ. Για να τελειώσει ο δρόμος του 300. Το άλλο στο γκρεμό είναι με λεφτά του Χρονάκη. Και σήμερα εδέχτηκα, ήρθε κάποιος το απόγευμα στο γραφείο και μου λέει, γιατρέ, εγώ θέλω να σου δώσω μερικά λεφτά στην κοινότητα. Λέω, παιδί μου, δεν μπορώ να αρνηθώ, αλλά... Και μου δίνει ένα γράμμα, αυτά τα λεφτά σου δίνω για να ενισχύσω την κοινότητα, να τα διαθέσεις όποιο έργο νομίζεις εσύ. Να του πω πως δεν τα παίρνω. Τα διαθέτω. Το πόνο προχάμα το καταθέσω στο ταμείο. Για να μην έχουμε παρεξηγήσεις. Πάντως όμως, ποιος έχει διαθέσει λεφτά και τα έχει δώσει σε μένα παραδείγματι ή και δεν έχει πάρει σχετική απόδειξη, να έρθει να μου το πει. Τώρα, ένα θέμα σοβαρό με υπεχρέωσε να σας καλέσω. Ήθελα όμως να πω και αυτά τα πράγματα που είπα τώρα. Διότι δεν θέλω, βρε παιδιά, χωνέψετε το. Εγώ έχω ανάγκη να κάνω τον πρώτο στο μοχό. Τη σύνταξη μου έχω. Τα παιδιά μου έχουν την ησυχία τους, είναι οικονομικώς ανεξάρτητα. Δεν έχω ανάγκη. Μόνο από το Θεό έχω ανάγκη την υγειά μου. Εδέχτηκα την πρόσκληση για να υπηρετήσω, να προσφέρω υπηρεσίες, να διακονήσω την κοινωνία αυτή. Και είναι αμαρτία να διασύρει την υπόλοιψη μου. Για σκεφτείτε, βρε παιδιά, πώς μπορείτε να κρίνετε το Μοσανό, ο οποίος είπε ενούς Αθηναίου την ημέρα της Παναγίας ότι ευρεθήκανε ψοφισμένοι ποτιστοί στο νερό μέσα στη δεξαμενή.
Αυτός που το έκαμε, ο Ρουσιάνος αυτός. Μετασχυρίζω με τη φράση, γιατί με υποχρέωσε χθες το βράδυ ο Αντώνης, λέει Ρουσιάνο να τον ελέγχει. Θα δεν μου το πες. Αυτός δεν ήταν κολόπεδο. Διότι ήρθε, κάναμε τόσα έξω, τόσες θυσίες, να τους διασκεδάσουμε και να τους φέρουμε να πούμε μια βραδιά όμορφη, και αυτός δεν είδε την όμορφη βραδιά, δεν είδε τη διασκεδάση, δεν είδε μόνο τους ψωφισμένους ποδούς. Μόνο κόπα, μόνο κολόπεδο. Του το είπα την πρώτη μέρα. Ότι αυτός που... Εγώ στην εφημερίδα τον έγραψα κάπως αλλιώς. Διότι απήντησα βέβαια στην εφημερίδα. Απήντησα. Αλλά λέω τούτο. Αυτό σε προσφέρω μια καλή διασκέδαση και αυτή ήταν ψωφισμένος ποδούς. Στο διάλογο, πέσαν ποδούς. Ο πρόεδρος έφτασε, ο σύμβουλος έφτασε, ο υδρομές έφτασε, πέσαν ποδούς. Άλλος ο κόσμος που πέσαν ποδούς. Σώπα μου και διασκέδασε, πέρασε την ώρα σου όμορφα και στο τέλος ευρύτσε αυτό το τροτό να γράψει την εφημερίδα. Γραφτεί μέχρι τον Άριο Πάγο να πούμε. Μέχρι την Αθηναϊκή εφημερίδα. Λοιπόν, εγώ δεν πιστεύω πως ήταν Αθηναίος αυτός που γράψε την επιστολή. Ήτανε Μοσανός και ήθελε να αποδώσει μομφήν σε μένα. Ήτανε Μοσανός και έγραψε την επιστολή και ήβαλε από κάτω ο Γεώργιος Λέζος για να μην πει πως τον ελέγανε αλλιώς. Εγώ κατέχω. Μα δεν μιλώ. Θα έρθει η ώρα και θα του δώσω δυο χαστούκια να μάθει ποιος είναι. Γιατί θα δώσω κάπου άλλου δυο χαστούκια, το έχω υποσχεθεί. Διότι δεν δηλειώ προουδενός. Ναι. Λοιπόν, αυτός που το έκαμε ήταν Μοσανός και το έκαμε για να δώσει, να κακοχαρακτηριστεί ο πρόεδρος της κοινότητας. Τι είχε συμβεί? Την ημέρα του Αγίου Παντελεήμωνα υπέπεσε στην αντίληψή μου κάτι και ήρθα πάνω από τις ποταμιές και διατάσσω αμέσως να κοπεί το νερό, να μην μπαίνει κανείς νερό, και διότι είχε σπάσει πράγματι μια μικρή στολίνα και γερά, αλλά βρήκα και ένα αφορμή για να μην θορυβήσω τον κόσμο και είπα δεν έχουμε νερό, 2 μέρες καταλάβετε το. Και διατάσσω να πληθεί, να ριάσουν οι δεξαμενές, να πληθούν και λοιπά. Και βάνω άδρυστο στη μέσα και βάνω χλώριο και λοιπά. Και καθαρίζω και αυτές, ούτως ώστε. Και βλέπετε ότι παρά το ότι κάτι παρατηρήθη, δεν παρουσιάστηκε καμιά νόσος. Διότι εγώ, όπως απήντησα και στην εφημερίδα, εγώ είμαι γιατρός και είμαι στη θέση να καταστέσω το νερό και δεν έχω ανάγκη από κανένα τη συμβουλή κανενός. Το γράψα στην εφημερίδα. Και το διάβασε και ο Μάρσος το Υγειονομικό Κέντρο και λοιπά. Και έτσι όσοι λέει, ξέρει, εφόσον είναι ο Κρυτσότης για πέρα, για μας δηλαδή ό,τι θέλει κάνει. Τέλος. Λοιπόν, αυτό το έκαμε Μόσανος για να κακοχαρακτηρίσει εμένα. Ο Χάφτας και κακοχαρακτηρίσε το σύνολο. Αλλά ο κόσμος θα πρέπει να το νιώσει ότι τον ένα παταξιλίτσι εσχάτης υποστάθμιση. Και ύστερα το άλλο. Αυτή τη στιγμή πίνεται στην Αγία Νάνα, στον αμαξωτόδρομο κάτω σε Σόνισον. Γεμάτη είναι σκουπίδια. Ποιο? Η άσφαλτος. Και εδώ ξέρω ποιος έφυγε. Μόλις ευκαίρεσε ο Διαμαντάκης το κάρο στα σκουπίδια, πήρε τον φωτογράφο, ήξερε πως θα τον πηγαίνει κάθε βράδυ, πηγαίνει και ξεφορτώνει, και μόλις εξεφόρτωσε ο Διαμαντάκης στα σκουπίδια, προχού να πάει ο Μαλιώτης με τη μηχανή να τα ενταφιάσει, γιατί πέμπαμε το Μαλιώτη και πήγαινε και τα ενταφίαζε. Και λόγω της καταστάσεως αυτής, εδώ είχαμε κοντά 10.000 δραχμές στο ενταφίασμα των σκουπιδιών. Γιατί κάθε 2 μέρες πήγαινε ο Μαλιώτης και παίρνε χώματα από τον δρόμο, τα χώματα και σκέπαζε τα σκουπίδια. Εάν δεν γίνονταν αυτή η φασαρία, ήθελα να κερδίσουμε τουλάχιστον 5.000 δραχμές. Και έβγαλε τη γινότητα από 10.000 δραχμές με το να πηγαίνει να φωτογραφίζει τα σκουπίδια. Γιατί ξέρει η υπηρεσία ότι επελέχθη ο τόπος αυτός για να κάνουμε, και όπως το κάνουμε τώρα,
μπορεί να καίονται θαυμάσια, γιατί ανοίξαμε ένα μεγάλο βόθωνα να τον πούμε. Όπως και τούτο εδώ, τον εμεγαλώσαμε και μπορεί τώρα να μπαίνει μέσα το αυτοκίνητο να ξαφορτώνει και να τα κάβει. Εάν μπορέσω, θα κάνω σκάρα, να πέφτουν απάνω στη σκάρα τα σκουπίδια, να περνά από κάτω ο αέρας, να κάβγονται εύκολα, να μην καθυστερούν. Υποθέτω πως θα τα καταφέρουμε από απόψεως χρήματος, γιατί χρειάζεται χρήμα. Λοιπόν, είναι μεγάλο παράπονο και είναι και ντροπή, βρε παιδιά, αμοναχή μας να βγάλουμε τα μάτια μας. Να πιάνουμε να δημοσιεύουμε στις εφημερίδες, εις βάρος της κοινότητός μας, εις βάρος του εαυτού μας. Γιατί, για μένα, για το Θεό μόνο. Και εγώ δεν έχω να χάσω τίποτε. Λόγω το πολύ να θυμώσω να πάω στο σπίτι μου. Να παρατήσω και η άπειρη μεικτήτω. Αυτά ας είναι προς γνώση σας, θα τα θυμάστε και να τα συζητάτε μεταξύ σας. Δεν έχουμε συμφέρον να κατηγορούμε ένας τον άλλο. Δεν έχουμε συμφέρον να παρουσιάζουμε την κοινότητά μας για να κατηγορήσουμε τον πρόεδρο, να παρουσιάζουμε την κοινότητα ως οπισθοδρομική ή ως γουσούζα. Χρειάζεται καθαριότητα. Δεν είμαστε καθαροί. Φροντίζεται και ο καθένας από εσάς και φροντίζομαι και εμείς. Τώρα έχουμε κάτι έργα μπροστά μας. Επεξετείναμε το δίκτυο ιδρεύσεως της Σταλίνας κατά 1000 μέτρα. 500 και 250 και 150, 900 μέτρα. Κατά 900 μέτρα. Και είναι εντοτελειούστε. Χρειάζεται μόνο από... είναι μπασμένα όλα. Τα 150 μέτρα πρέπει να μπουν ακόμη, είναι βάγκα βγαρμένη. Και θα περιμένουμε, μόλις τελειώσουμε από εδώ, να πάμε εκεί για να κάνουμε και εκεί να συμπληρώσουμε τους δρόμους που χρειάζονται για να κινείται ο κόσμος στη Σταλίδα. Αλλά και εδώ που αρχίξαμε σήμερα, από χθες βέβαια, αλλά σήμερα κυρίως που δουλέψαμε, έκαναμε μια ζημιά του κυρίου Κρουδαράκη, του Γιάννη Σταμπέλη, του χαράσαμε 5-6 κουρμούλες. Δεν μπορούσαμε να περάσουμε από αλλού. Και ήταν ανάγκη να πάμε από εδώ να αρχίσουμε, από τη Γραμπέλα να αρχίσουμε, από το Τρακοσάρι να αρχίσουμε να πηγαίνουμε πάνω, ούτως ώστε η μηχανή να μπορεί να τροφοδοτείται εκ των όπισθεν. Δηλαδή, να έρχεται, θέλουμε να το πάμε πετρέλαιο. Πρέπει να πηγαίνει όχημα να το πάει το πετρέλαιο. Δεν το σκόσουμε στον νόμο να το πάμε. Για να μπορεί η μηχανή να τροφοδοτείται και για να μπορεί και εγώ και όποιος άλλος να παρακολουθεί. Θα παρακολουθούμε εκ περιτροπής και εγώ πάω ο ίδιος και σήμερα πήγα, 2 φορές πήγα. Και χθες βγήκα στην κορφή του Ανομίλου για να δω από πού θα περάσουμε. Και έχουμε και το Λέαντρο και πέρα και παρακολουθεί και αυτός. Χρειάζεται, όπως μου είπε αυτός, πάντα να έχει έναν άνθρωπο κοντά του. Διότι θέλει και κάτι να κάνει στο μαχαίρι, βοήθεια θέλει. Και θα το κάνουμε σε αυτό. Αλλά πώς θα υπερπηδήσουμε ένα άλλο εμπόδιο? Θα προχωρήσουμε από το... από εκεί που μας το πόσταμε τώρα, που μας το πόψε, του Καλαντίου, θα φτάσουμε στο Κονοστάσι παρακάτω. Από εκεί θα προχωρήσουμε προς Ανατολάς, να πάμε στα Στραπετράδια, να κατεβούμε το Τζίγκουνο, να κατεβούμε μετά, θα γυρίσουμε να πάμε στον Άγιο Ιωάννη. Υποχρεωτική διάβαση από πάνω από τον Άγιο Ιωάννη. Θα προχωρήσουμε προς Λυσμάς, από το Κονοστάσι, να πάρουμε το δρόμο του Σφεντιλιού, να κατεβούμε λίγο παρακάτω, να περάσουμε από τους παθιστή ταλόνι, λέει. Να γυρίσουμε πάνω από την εκκλησία για Αργούσα και να τραβήξουμε να βγούμε στο Καρδάμι το Σελί. Και από εκεί να έρθουμε προς τα εδώ. Και έτσι να κάνουμε και καθέτους δρόμους. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μου έχουν πει, εγώ θα δώσω, βέβαια πληρώνω με τα καύσιμα.
και κάτι άλλο ακόμη, δεν τα λέω. Καταλαβαίνετε. Καταλαβαίνετε. Δεν μπορεί, έρχεται ένας άνθρωπος εδώ και δουλεύει από το πρωί σαν με το ρόλο. Δεν μπορείς. Είναι ανθρώπινες. Αν πας περιπτώσει. Εγώ φοβούμαι μη όπως πέρυσι που έκαμε στον κάμπο, εισαγγελία, νομαρχία, διοίκηση χωροφυλακής, αναφορές κλπ. Εις βάρος μου. Μα δεν κάνω εγώ στο πέλι μου, σας πάω. Εάν θέλετε κύριοι να γίνουν δρόμοι, να μπορείτε με οχήματα να πηγαίνετε στην περιουσία σας, δεν θα λυπηθείτε να σας χαλάσω μια γκουρμούλα ή να σου σκεπατώσω και με μια ρίζα ελιά. Σας είπα, θέλω να τραβήξω όπως σας είπα τώρα, προς τον Άη Γιάννη, προς τη Μαύρανα, προς την Κεραλεούσα, προς τους Καρδάμητος Αγίες, προς τα Σεντιλιανά. Αλλά να έχω ελευθερία κινήσεως και να μην αναγκάζομαι να απολογούμε σε αναφορές. Χθες πήρα μια ραντεβού τα τόσιμη προς το όνομά σου, ενός κυρίου, και μου λέει εμένα πως εγώ μπορεί θα σας κάνω τις διαφορές σας, αν έχεις διαφορές στα χτήματά σας. Τι είναι, έχεις διαφορά με τον τάδε γείτονά σου, να πας στο δικαστήριο από τελείως, στην ομαρχία και να επιρρύπτει στον πρόεδρο της κοινότητας. Σε μένα επιρρύπτει την ευθύνη ότι ο Δημήτρης ο Μορφούλιος, ο ανιψός μου λέει, ήχτισε σπίτι στη Σταλίδα εις βάρος αλουνού, σε ξένο οικόπεδο και στον δρόμο κοινοτικό, και του επέτρεψα εγώ. Καταλάβετε, αυτές οι συκοφαντίες είναι πολλά πειραχτικές μου ρε παιδιά. Πολλά πειραχτικές. Τότε θα το είναι τότε. Ο γραμματικός μόνο το διάβασε. Και έκανα εντολή στο γναγροφύλλο και να μου κάνει έφεση σχετική για να μπορέσει. Είναι αμαρτία. 50 αναφορές έχουν κάνει στον ομάρχη από ΠΑΕ. Για μένα. Βέβαια δεν μου κάνουν τίποτε. Αλλά κουράζομαι ψυχικώς. Δεν μου κάνουν τίποτε. Ούτε φοβούμαι, ούτε πτωούμε. Εκτός, μήπως θέλετε να πω του Συμβουλίου άνταστα να πιώνουμε, να παρατηθούμε ή να παρατηθώ εγώ μόνο. Αν θέλετε να παρατηθώ να το πείτε. Ορίστε. Ποιος θέλει από εσάς να παρατηθώ? Να σκώ στο χέρι. Η απόψινή μου ομιλία, παρακαλώ ησυχία, θα περιστραφεί κυρίως στο θέμα του συνοικισμού Σταλίδος. Υπάρχουν πολλοί οι οποίοι με ήκουσαν το 1926 που ως Λαϊκή Επιτροπή έβαλα τον δρόμο Σταλίδος Μοχού μπροστά, έλεγα ότι ο πνεύμον του Μοχού είναι η Σταλίδα. Και χθες το απόγευμα διέκοψα για να επισήσω την προσοχή σας. Χθες το απόγευμα μου διεμηνήθη από την αρχιτέκτονα της Μηχανικής Υπηρεσίας Δήμων και Κοινοτήτων, η οποία εμόχθησε μαζί με το χωριανό μας το μηχανικό για να κάνει το σχέδιο της ρημοτομής, ότι πηγαίνουν και την απειλούν όχι μοσιανοί, ένας μόνο μοσιανός, αλλά Ηρακλειώτες, και λένε τι γυρεύει η κοινότης Μοχού στη Σταλίδα? Η Σταλίδα είναι των Ηρακλειωτών. Προσέξτε κύριοι, αυτό μου διεμηνήθη χθες το βράδυ. Μου το είπε ο μηχανικός ο δικός μας, που του το είπε η αρχιτέκτον, και το έχω ακούσει και εγώ με τα αυτιά μου από άλλους. Είναι πολλά τα αρπακτικά χέρια που θέλουν να πάρουν τη Σταλίδα, και το ξέρω από χρόνια, και γι' αυτό έβαλα κάθε μέσον
να κάνω τον οικισμό. Προσέξτε, μη φέρετε αντιρρήσεις, μη συνδράμετε τους εχθρούς της κοινότητας του Μοχού. Ομιλώ με την συνείδησή μου ελευθέραν. Ομιλώ με πεποίθηση ότι έχω κάνει το βήμα το ορθό για να διασφαλίσω τα περιουσία σας και όχι να τις καταστρέψω. Όπως κάποιος ετώνησε και μου λέει, εσύ μωρέ να μου διευθύνεις την περιουσία μου. Κύριοι, δεν θέλω να πιστεύετε τέτοιο πράγμα. Ένα πράγμα μη μιλάτε σας παρακαλώ. Διότι δεν σε ενδιαφέρει. Να τελειώσει μετά το πεις προσωπικό σου έκανε τραβάει. Έχοντας λέω. Εσένα δεν σε ενδιαφέρει, δεν σε ενδιαφέρει πουθενά. Και δεν σε ενδιαφέρει. Όπα κύριε. Παρά το ότι είμαι πολύ κουρασμένος και ψυχικός και σωματικός, επειδή είμαι επιφορτισμένος με την εντολή σας να διαφυλάξω τα συμφέροντα της κοινότητας, γι' αυτό σας εκάλεσα, για να ζητήσω τη συνδρομή σας, για να σας δώσω να εννοήσετε ότι εάν ακολουθήσετε, να το πω, τας διαβουλάς ξένων ή και ενίων ευαρίθμων, δηλαδή 4-5 άνθρωποι οι οποίοι δεν ξέρω που έχουν, τι σκοπούς έχουν, εάν ακολουθήσετε αυτούς και πάτε κόντρα και δεν γίνει το σχέδιο της ρημοτομής επίσημον, εμείς το Κοινοτικό Συμβούλιο το ενέκρινε, τώρα θα το εγκρίνει η νομαρχία και θα περάσει εφημερίδα της κυβερνήσεως. Εάν από αντιδράσεις ορισμένων οι οποίοι είναι αρπάκτορες, γνωρίζω αλλά δεν ονομάζω πρόσωπα, δεν μου επιτρέπεται, δεν είναι και σωστό, για να μην δημιουργήσω περισσότερες αντιδράσεις, γνωρίζω, αλλά τηρούμε τα προσχήματα, κρατούμε τέλος πάντων τα θέσεις μας και δεν θέλουμε να εκτιθέμεθα εις φράσεις ανοικίους, αλλά έχουμε τον τρόπο μας να προστατεύσουμε τον εαυτό μας, να προστατεύσουμε τις περιουσίες μας. Μία πλάνη είναι το πράσινο. Το πράσινο και στο δικό μου μέσα του γιού μου, και εγώ δεν έχω ούτε να πατήσω πουθενά. Εγώ αν έχω μια όλια περιουσία την έχω όξω, είναι λίγο πράγμα, δεν πιάνεται καθόλου, είναι έξω από το μούχο. Λοιπόν, παρά τούτο έχω ένα κομμάτι και εγώ εκεί πέρα και είναι του παιδιού μου και δεν θέλω να το χάσει. Μάλιστα επειδή η Χούντα μου το χάλασε 2 φορές, θα πρέπει να καταλαβαίνετε ότι πονεί η ψυχή μου. Αλλά εάν δεν είμαστε ομονοημένοι και βγάνουμε ένα σταλού το λάκκο, δεν θα επιτύχουμε. Θα επιτύχουν οι ξένοι να λένε ύστερα πως δεν είναι η σταλίδα του Μοσιανή. Γι' αυτό, για να μείνει Μοσιανή, το πράσινο απαλωτριώνεται υπέρ της κοινότητος. Εάν δεν έχουμε ρημοτομή, θα μπορέσουν μερικοί επιτίδιοι να κάνουν απαλωτρίωση για ορισμένους σκοπούς συνοφελείς δήθεν και θα τα πάρουν όλα. Ας πάρει λοιπόν η κοινότητα να βάλει το πόδι της να κάνει οικισμό, που είναι ύστερα υποχρεωτικός, ανήκουν στην κοινότητα να τα αγοράσει η κοινότητα. Αλλά η κοινότητα δεν δίνεται να τα αγοράσει και δεν θέλει να τα αγοράσει. Τι θα τα κάνουμε με την κοινότητα αυτά τα πράγματα? Και τότε ο καθένας που έχει το χωραφάκι του από κάτω από το δρόμο στο πράσινο θα πει στην κοινότητα: πλέρωσέ μου το χωράφι μου ή δώσε μου άδεια να χτίσω. Η κοινότητα θα δίδει άδεια να χτίζεις, διότι δεν έχει λεφτά να τα αγοράσει.
Απλούστατα. Αυτό είναι. Αυτή είναι η πραγματικότητα, κύριοι. Αυτή είναι η αλήθεια, κύριοι. Ό,τι άλλο και να σας λένε είναι ψέματα για να σας παραπλανήσουν. Να πάτε κόντρα της κοινότητας. Προσέξτε. Θα ανατρέξω στο παρελθόν ως παράδειγμα, γιατί ενθυμούμε τώρα οι αρχαίοι στην Βουλή που είχαν πράγματι δημοκρατία έλεγαν βουλευόμενος ποιούτα παρελιληθώτα των μελών παραδείγματα. Δηλαδή όταν σκέφτεσαι να κάνεις κάτι τι, βάνε κάτω τα περασμένα ως παραδείγματα, να μην κάνεις τα ίδια λάθη που κάνεις σε παραμπρός. Εμείς εδώ ως κοινότης, ως ολότης, έχουμε κάνει πολλά σφάλματα στο παρελθόν και έχουμε ζημιωθεί πάρα πολύ και ανεπανορθώτως μάλιστα. Προσέξτε με, συμβαίνει το εξής εδώ. 4-5 άνθρωποι, 10 άνθρωποι δημιουργούν φασαρίες και κάνουν όκρο και χαλούν ό,τι θέλουν να κάνουν οι υπόλοιποι 1500 άνδρες άνθρωποι. Παράδειγμα, δεν το λέω για άλλο πράγμα, μόνο για παράδειγμα. Μόνο για παράδειγμα, το 1900 πρώτου πολέμου 4 άνθρωποι, διότι υπήρχε δικτατορία και δεν μπορούσε κανείς να μιλήσει, 4 άνθρωποι έγιναν αφορμή να χαθούν 892.000 δραχμές που ήταν στην τράπεζα για το νερό και να απομείνει με λειψιδρία το νερό, το μοχό, επί 30 χρόνια. Δεύτερον, 5 άνθρωποι συνετέλεσαν στο να μην αγοράσει ο συνεταιρισμός το εργοστάσιο του Ανεμογιάννη και βλέπετε και σήμερα ο συνεταιρισμός δεν προχωρεί και δεν έχει συνοχή, διότι μπαίνουν τα ζυζάνια και τον διαιρούν. Και άλλα πολλά έχω να σας πω, αλλά δεν θέλω να αναμοχλεύω παλιές πληγές. Και τούτο θα παραμείνει ιστορικό. Εάν παρακούσετε τη συμβουλή μου και πάτε κόντρα της κοινότητας και δεν εγκριθεί το σχέδιο, εσείς θα έχετε την ευθύνη και όχι εγώ. Εγώ έκανα το καθήκον μου σύμφωνα με τον όρκο που πήρα όταν ανέλαβα την κοινότητα, σύμφωνα με τον όρκο που πήρα, σύμφωνα με αυτό τον όρκο κάνω το καθήκον μου. Δεν το παρεύει το καθήκον μου και εκείνοι οι οποίοι με κατηγορούν με συκοφαντούν. Σας το τονίζω, δεν επάτησα τον όρκο μου. Σύμφωνα με τον όρκο που πήρα όταν ανέλαβα την ηγεσία της κοινότητας, σύμφωνα με αυτό τον όρκο κινούμαι, εργάζομαι μέρα και νύχτα. Προσέξτε αυτό, μην κάνουμε και τώρα σφάλμα. Εάν κανείς σας θέλει κάτι τι, ας έρθει να μου το πει στο γραφείο μου, στο σπίτι μου, να μου πει ό,τι θέλει, να του δώσω να καταλάβει. Μην πιστεύετε τα διαδόσεις του ενός και του άλλου, διότι όλοι από την απόξω έχουν τα συμφέροντά τους. Και ένα άλλο πράγμα, προσέξτε, μέσα στο κοινό συμφέρον υπάρχει και το ατομικό. Εάν υποθέσουμε ότι η κοινότητα κατορθώσει να κάνει ένα έργο μεγάλο, θα είναι για όλους, δεν θα είναι για μισούς. Η κοινότητα είναι για όλους, το σχολείο είναι για όλους, η εκκλησία είναι για όλους. Με αυτές τις ιδέες, κύριοι, και γι' αυτό το λόγο σας εκάλεσα απόψε και σας παρακαλώ να καταλάβετε, να πιστέψετε ότι όντως ευόρκως εκτελώ το καθήκον μου. Σας ευχαριστώ.